Coach Μπόλιας, συγχαρητήρια για την πρόκριση. 2 παιχνίδια, 2 νίκες. Το σχόλιο σου. Ναι, ευχαριστώ. Νομίζω ότι κάναμε 2 πάρα πολύ καλά παιχνίδια και τις 2 μέρες ήμασταν πολύ συγκεντρωμένοι από την αρχή του παιχνιδιού και νομίζω ότι αυτό καθόρισε και την εξέλιξη των παιχνιδιών. Δηλαδή και στα 2 παιχνίδια μπήκαμε πάρα πολύ συγκεντρωμένοι, πολύ εύστοχοι, πολύ σωστές επιλογές και δηλαδή νομίζω ότι δώσαμε να καταλάβουν και αντίπαλοι ότι ήταν μια δύσκολη βραδιά για αυτούς και ξέρεις όταν μπαίνεις τόσο δυνατά στην έδρα σου με μια ομάδα με πολλή ενέργεια και ταλέντο που έχουμε εμείς, έχεις κάνει τη μισή δουλειά. Ωραία, βλέπουμε στους παίδες του Νόθ να έχουν μια ωραία ομαδική προσπάθεια, μια ωραία ενέργεια κατά τη διάρκεια του αγώνα. Το σχόλιο σου? Ναι, εντάξει, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι όταν παίζεις καλά και σου βγαίνει το παιχνίδι, αισθάνεσαι και εσύ καλύτερα, οπότε οι συνεργασίες βγαίνουν λόγως αυτόματα. Καμιά φορά όταν στραβώνει ένα μάτς, αυτά γίνονται πιο δύσκολα. Σίγουρα παίζει ρόλο και ο αντίπαλος. Οι ομάδες που παίζαμε δεν ήταν κακές, απλά νομίζω ότι μπήκανε λίγο και τις πήραμε από τη μούρη που λέμε. Οπότε μετά δεν μπορούσαν να αντιδράσουν. Εμείς το ένα έφερε το άλλο, ρολάραμε πολύ ωραία. Εντάξει, είναι και τα παιδιά φίλοι, κάνουν παρέα και έξω από το γήπεδο και ξέρεις, αυτό σου δίνει ένα κίνητρο να παίξει για τους συμπαίκτες σου, ας πούμε. Τι να περιμένουμε από εδώ και πέρα για τους παίδες του Νόθ? Βασικά, εγώ τι περιμένω σε βάθος χρόνου, όχι δηλαδή άμεσα το Σαββατοκύριακο. Αυτό περιμένω μια καλή εμφάνιση, να σου πω την αλήθεια, γιατί θα παίξουμε με ομάδες που είναι θεωρητικά σίγουρα ανώτερες από εμάς. Οπότε αυτό περιμένω να παίξουμε καλά. Δηλαδή, αν έστω προσεγγίσουμε λίγο την εμφάνιση που κάναμε εδώ αυτές τις 2 σήμερα, χτες και σήμερα, σίγουρα θα είμαι ευχαριστημένος. Ό,τι και να έρθει το αποτέλεσμα. Τώρα σε βάθος χρόνου, εγώ περιμένω ακόμα πιο πολλή δουλειά. Τα παιδιά είναι μαζί και εγώ είμαι στην ομάδα 6-7-8 μήνες, πόσο έχουμε ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο. Θεωρώ ότι αν μείνουμε μαζί 1-2 χρόνια ακόμα, ειλικρινά έχουν πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης. Αυτό.